Το όνομα του Παπαδήμου είναι μια θετική εξέλιξη σε σχέση με όλα τα άλλα ονόματα που ως τότε ακούγονταν. Κακλαμάνης, Πετσάλικος και άλλοι. Σκουρής, από το Πασόκ. Διάφοροι. Κούριερ, ξέρω εγώ, εντολοδόχοι, ταχυδακτηλουργοί. Από όλους τους πρωθυπουργούς που είχαμε από το 1974 σήμερα. Φαίνεται καλύτερος. Μου φαίνεται πιο υγιεινός. Πιο υγιής. Χάθηκε να έχετε πάρει ένα υπουργείο, να ήμασταν άνετα. Πάει αυτό, χάθηκε. Δεν μας το πρότεινε και κανένας. Δεν είπε κανένας, ελάτε να πάρετε ένα υπουργείο. Αυτό είναι σημαντικό και θέλω να το ξεκαθαρίσουμε. Στο περιβόητο τηλεφώνημα του Παπανδρέου προς τον Κουβέλη, δεν ήτανε έλα και εσύ στην κυβέρνηση? Όχι. Ήταν ένα τηλεφώνημα ότι κύριε Πρόεδρε, ξέρω ποιες είναι οι απόψεις σας, σας παρακολουθώ, με ενδιαφέρει η γνώμη σας και θα ήθελα να σας ενημερώσω. Δεν ήταν μια πρόσκληση ελάτε να συζητήσουμε. Ναι. Δεν είπε κανένας ελάτε να πάρετε ένα υπουργείο.